Името на гръцкия град Коринт е оставило толкова дълбока диря в историята и митологията, че всеки съвременен човек има чувството, че го познава отдавна. Είναι χαρακτηριστικό ότι η αρχαία Κόρινθος και κατά τη διάρκεια των Μυδικών πολέμων αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια της ύπαρξής της αποτέλεσε μία από τις τρεις ισχυρές ελληνικές πόλεις και μάλιστα από τις ελληνικές πόλεις η οποία δεν θέλησε κατά μείζωνα λόγο να υποτάξει λαούς, παρά προσπάθησε μέσω της εμπορικής της διάστασης να φέρει κοντά μία σειρά από πόλεις και λαούς. Είναι χαρακτηριστικό μάλιστα ότι το τέλος του αρχαίου ελληνικού κόσμου σηματοδοτείται μόνο με την καταστροφή της Κορίνθου το 146 π.Χ. από τις Ρωμαϊκές λεγεώνες. Древният град-държава Коринт почти съвпада с днешната област Коринтия. Κορινθίας είναι ένας νομός που έχει ισορροπημένα, θα λέγαμε, αναπτύξει και την αγροτική παραγωγή και τον τουρισμό και την βιομηχανία. Και σε αυτούς τους χώρους υπάρχουν αντίστοιχες μονάδες, στον αγροτικό χώρο είτε μονάδες συσκευαστηρίων και εινοποιεία, στον τουριστικό χώρο τα μεγάλα ξενοδοχεία, αλλά και στο βιομηχανικό μεγάλες επιχειρηματικές μονάδες που είναι εγκατεστημένες στο νομό μας. Χαρακτηριστικό είναι ότι η Κορινθία έχει τις περισσότερες βιομηχανίες, έχει τη μεγαλύτερη βιομηχανική συγκέντρωση από όλους τους νομούς της Πελοποννήσου. Античност и модерност – двете лица на Коринтия. Το μεγαλύτερο επίτευγμα της αρχαίας Κορίνθου, πέραν των όσων σας έχω πει, ήταν ότι είχε καταφέρει, ιδιαίτερα στην εποχή του Περιάνδρου, να αποκτήσει ένα άγραφο μεν, αλλά ουσιαστικό δε δίκαιο, το οποίο για πρώτη φορά στην αρχαία εποχή απαγόρευε την πώληση Κορίνθιων ελεύθερων πολιτών ως δούλοι, είτε με αφορμή χρέη, είτε με οποιαδήποτε άλλη αφορμή, πρακτική που εφαρμόστηκε στην Αθήνα περίπου 1 αιώνα μεταγενέστερα. Από την άποψη αυτή ο Περίανδρος ήταν ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες ηγέτες και δικαίως πιστεύω ότι έχει καταταχθεί ανάμεσα στους 7 σοφούς της πόλης. Πλέον τούτον θα μπορούσα να παριθμίσω, όπως είπα και προηγουμένως, την εφεύρεση της Τριήρους, την δημιουργία πολύ μεγάλων τεχνικών έργων όπως το αρχαίο λιμάνι του Λεχαίου, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα του αρχαίου κόσμου, εξ ολοκλήρου τεχνητό και μέσα στην στεριά. Θα μπορούσα να αναφέρω την μετατροπή της Λευκάδας, απικίας της Κορίνθου, σε νησί, διότι η Λευκάδα ήταν ενωμένη με την Ήπειρο και λόγω των επιθέσεων που δέχονταν οι Κορίνθιοι μηχανικοί με επικεφαλή στον Γόργο απέκοψαν το νησί από την Ήπειρο. Θα μπορούσα να αναφέρω βεβαίως το Δίολκο, το πρώτο μέσο σταθερής τροχιάς στον κόσμο. В непосредствена близост до древния Коринт се намира най-голямото казино в Европа – Лутраки. Εμείς απαριθμούμε 1 εκατομμύριο μέλη, εγγεγραμμένα μέλη. Πρέπει να είναι ένα πραγματικά νούμερο πολύ μεγάλο και πρωτόγνωρο για τα δεδομένα και τα ελληνικά αλλά και τα ευρωπαϊκά. Το προηγούμενο έτος που μας πέρασε, 200.000 individual άνθρωποι, μεμονωμένοι άνθρωποι, πραγματοποίησαν 1.200.000 επισκέψεις. Οι άνθρωποι αυτοί απαρτίζουν κυρίως ανώτεροι και ανώτατη οικονομικής τάξης. Παρόλα αυτά αποτελούν προορισμό και για ανθρώπους της μεσαίας και κατώτερης τάξης, μπορώ να πω και τα λοιπά, οι οποίοι το βλέπουν σαν ένα προορισμό διασκέδασης αναψυχής, ολοκληρωμένης και σαν ένα μέσο απόδρασης που μπορούν να περάσουν μία μέρα ή ακόμα και ένα διήμερο κοντά στη θάλασσα. Και η δυτική πλειοψηφία, το 67 με 70% έρχεται από την ευρύτερη περιοχή του λεκανοπεδίου της Αττικής, δηλαδή από την περιοχή της Αθήνας, την πρωτεύουσα την οποία αποκαλούμε. Τουρίστες, έτσι όπως αποκαλούμε εμείς, δηλαδή αλλοδαπούς, οι αλλοδαποί αποτελούν το 10% όσον αφορά το θέμα της επισκεψιμότητας. Παρόλα αυτά, έχουμε δραστηριοποιηθεί τελευταία στο international marketing πάρα πολύ στοχευμένα, πάρα πολύ στρατηγικά και έχουμε φέρει στην επιχείρησή μας και έχουμε κάνει loyal πελάτες, εκλεπτισμένους πελάτες από το εξωτερικό,
και συγκεκριμένα η πλειοψηφία αυτών των πελατών έρχεται από τις γειτονικές χώρες της Μέσης Ανατολής, του Ισραήλ, Λίβανος, Κύπρος, Τουρκία και από τη γειτονική Ιταλία. Η οικονομική κρίση μαστίζει όλους τους κλάδους της ελληνικής οικονομίας, άλλωστε και της παγκόσμιας. Παρόλα αυτά, πιστεύω ότι βρισκόμαστε στην πιο ευίωνη θέση, να πω, από τις άλλες επιχειρήσεις της ελληνικής οικονομίας, διότι παρέχουμε ολοκληρωμένα πακέτα διασκέδασης, αναψυχής, φιλοξενίας και εστίασης. Και ο Έλληνας, να το θέσω έτσι, το τελευταίο πράγμα το οποίο θα περικόψει είναι ο τομέας της διασκέδασης. Съседната Немея днес се прочута с хубавите си червени вина, а в древността е ставала средище на едни от най-популярните атлетически игри. Nemea really had only one importance, one significance, and that was athletics, the games that took place here, which were a part of the cycle with the Olympic Games, the games at Delphi, and the games at Isthmia near Corinth. The Nemean Games, as a part of the cycle, shared with those other games a sacred truce, an ekakeria, for which wars were stopped during the time of the games, shared with the others a victory prize, which was a crown of vegetable matter, olive at Olympia. Here at Nemea, it was of wild celery. And the best athletes of antiquity were those who won at least one time at Nemea, at Delphi, at Isthmia, and at Olympias. They became the circuit winners, the Grand Slam winners in antiquity. They left Nemea in the 4th century before Christ and went to Argos, and then they came back around 330 BC. Perhaps a little earlier. It seems that Philip, the king of Macedon, insisted that the games come back to Nemea. After all, Nemea was where the Heracles lion was. Kings of Macedonia in antiquity claimed that their heritage came from Argos by way of Heracles, and so they showed themselves with the lion skin on top of their head. So there was an identity between Nemea and the lion and the kings of Macedonia. Лозарството в Немея има история от 6000 години. Η Νεμέα πήρε μέρος στον Τροικό πόλεμο. Το κρασί της περιοχής της εποχής εκείνης, από αυτήν εδώ την περιοχή, ήταν αυτό που τροφοδοτούσε το παλάτι του Αγαμέμνονα. Στη συνέχεια έχουμε την Φλιούντα, είναι το εκκλησάκι εδώ πιο επάνω, δωρική εποχή, όπου ο Φλιάσιος Ίνος, ο Ίνος δηλαδή που γινόταν σε αυτήν εδώ την περιοχή, τροφοδοτούσε την αγορά της Αθήνας, παρότι η Φλιούντα τότε ήταν σύμμαχος των Σπαρτιατών. Το κρασί ήταν ερυθρό και αυτό μας δείχνει ότι από εκείνα τα χρόνια ξέρανε τη μέθοδο της ερυθράς συνοποίησης. Η αμπελοϊνική Νεμέας είναι ονομασία προέλευσης ανωτέρας ποιότητας και είναι περίπου 20-25.000 στρέμματα. Έχουμε μία παραγωγή γύρω στους 25.000 τόνους αγιορκίτικο. Χωρίζεται σε 3 υποζώνες ανάλογα με το υψόμετρο. Εδώ στο συνεταιρισμό υπάρχουν 2.000 συνεταίροι και παίρνουμε περίπου τον κάθε χρόνο γύρω στους 8.000 τόνους. Από τους 8.000 τόνους σε σταφύλι οι 6.000 γίνονται κρασί, από αυτό το 40% εμφιαλώνεται και από αυτό το 40% το 60% που εμφιαλώνεται βγαίνει κυρίως στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στις χώρες όπως είναι η Γερμανία, η Ολλανδία, το Βέλγιο. Αυτές είναι οι κυριότερες χώρες πελάτες μας. Μία ποσότητα επίσης πριν μερικά χρόνια είχαμε δώσει και σε χύμα κρασί αλλά και εμφιαλωμένο και στη Ρωσία. Τελευταία οι βλέψεις μας είναι προς την Κίνα, όπου μεγάλες ποσότητες εμφιαλωμένου κρασιού πηγαίνουν προς τα εκεί. Във винения комбинат Немея не се страхуват от икономическата криза, защото са намерили вярната формула на успеха. Качествено вино на относително ниска цена. Черната стафида е още едно производство, в което Коринтия държи световно първенство. Πέραν την κορυφιακή σταφίδα την αγοράζονταν από τα εργοστάσια τα ιδιωτικά,
από 40 και 50 λεπτά το κιλό. Αγοράζοντας το εργοστάσιο αυτό η ΣΚΟΣ το 2006, αμέσως το προϊόν έχει μια ανωδική πορεία, έφτασε στο 1 ευρώ. Δηλαδή ο παραγωγός πήρε 50 λεπτά επιπλέον. Πήρε 50 λεπτά και έφτασε στο 1 και συνέχεια τώρα έχει μια ανωδική πορεία. Το εργοστάσιο μας κάνει περίπου 2.500 με 3.000 τόνους. Με προοπτική εφέτος, μετά με τη συγχώνευση με το άλλο συνεταιριστικό εργοστάσιο της Κωσής, που υπάρχει και ένα άλλο εργοστάσιο της Κωσής, να φτάσουμε, αν η παραγωγή είναι και καλή, να φτάσουμε τους 4 με 5.000 τόνους. Υπάρχει προοπτική εξαγωγών, έχουμε τους πελάτες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχουμε ένα Τούρκο ο οποίος παίρνει αρκετή ποσότητα κορινθιακής ταφίδας και πιστεύουμε ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Εξάγουμε Αγγλία, Ολλανδία, Γερμανία, Καναδά, Αυστραλία. Между Лутраки и Ксилокастро се намира древният град Сикиона, още едно славно място на територията на Коринтия. Αυτό που αξίζει να τονίσουμε είναι περισσότερο η συνεισφορά, η προσφορά της αρχαίας Σικιώνας στις τέχνες. Η αρχαία Σικιώνη δεν ήταν φιλοπόλεμος λαός και αυτό είναι λογικό από το σημείο που βρίσκεται χτισμένη η πόλη, η οποία μάλλον ρομαντισμό έτσι, στον άνθρωπο προσφέρει περισσότερο παρά έχθρα, μίσος και αυτά. Γι' αυτό δεν ήταν ποτέ καλοί πολεμιστές και όποτε στους περισσότερους πολέμους που συμμετείχαν έχαναν. Όμως η προσφορά τους στις τέχνες ήταν, θεωρώ, από η πιο αξιοσημείωτη στην αρχαία ιστορία. Συγκεκριμένα στην γλυπτική και στη ζωγραφική υπήρχαν ιδιαίτερες σχολές και μάλιστα, όπως λένε οι ερευνητές, πάρα πολύ ακριβές στα μαθήματα που έδιναν οι δάσκαλοι των σχολών αυτών στους μαθητές τους. Μπορούμε λοιπόν να θυμηθούμε τον Λύσιππο, που είναι η κορυφαία μορφή της γλυπτικής στον ελλαδικό χώρο. Να σας θυμίσω ότι ο Λύσιππος ήταν ο αποκλειστικά καλλιτέχνης που αποθανάτιζε το Μέγα Αλέξανδρο και βέβαια και τους στρατηγούς του στις εκστρατείες που είχε κάνει αυτός ο μεγάλος για την ελληνική πραγματικότητα, αυτή η μεγάλη προσωπικότητα. Ο Λυσίκρατος, ο αδερφός του, ο οποίος επίσης ήταν πολύ σημαντικός γλύπτης, και βέβαια η επίγονή του. Ксилокастро и Лутраки са две курортни градчета, които се борят с икономическата криза. Η χώρα μας, η Ελλάδα, το μόνο κομμάτι που μπορεί να βοηθήσει είναι ο τουρισμός. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα που όλοι γνωρίζουμε και είναι γνωστό σε όλους, ακόμα και σε οποιοδήποτε Έλληνα να ρωτήσεις, ότι ο τουρισμός είναι εκείνο, και όταν εννοούμε τουρισμό εννοούμε τα πάντα γύρω από τον τουρισμό, όχι μόνο ξενοδοχεία, αλλά όλες τις επιχειρήσεις που έχουν άμεση σχέση με τον τουρισμό. Είναι γνωστό σε όλους ότι αυτό είναι η μόνη διέξοδο για να βγούμε από την κρίση. Το θέμα είναι κατά πόσο μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε και κατά πόσο μπορούμε να είμαστε σοβαροί, έτσι ώστε αυτό να έχει τόσο μεγάλη ανάπτυξη, για να μπορέσουμε σιγά σιγά, μαζί βέβαια με όλα τα άλλα που καθημερινά με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο βιώνουμε, να μπορέσουμε να έχουμε μια μικρή ανάπτυξη για τη χώρα μας. И селските стопани са убедени, че могат да допринесат за излизането от икономическата криза. Εδώ και 3 χρόνια περίπου ήταν φυσικό επόμενο, δεν μπορούσαμε να ζούμε με δανεικά. Ήταν στα πλαίσια μιας στρεβλής ανάπτυξης που έγινε στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, ότι πήγαν λεφτά, θα το πω λαϊκά, χαράμι, τα περισσότερα προγράμματα τα οποία δόθηκαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε καλές εποχές, όχι εποχές κρίσης, για να επενδυθούν στον αγροτικό τομέα, στην αγροτική οικονομία, να γίνουν έργα υποδομής, αυτά γίνανε οτιδήποτε άλλο εκτός από επενδύσεις. Γίνανε αγροτικά αυτοκίνητα, γίνανε καταναλωτικά αγαθά, τα οποία φυσικά αυτή τη στιγμή ήρθε η στιγμή να τα πληρώσουμε. Πιστεύω ότι
οι αγρότες της περιοχής μας συνάμα με ορισμένα καιρικά φαινόμενα, γιατί υπάρχει και αλλαγή κλίματος, είναι αυτή τη στιγμή βιώνουν τις χειρότερες καταστάσεις που είχαν φανταστεί ποτέ στη ζωή τους. Είναι πραγματικά πρωτόγνωρες καταστάσεις, γιατί επειδή είναι πρωτόγνωρες δεν είναι και διαχειρίσιμες.